Και το κάνω αρχείο, αποθήκευση ως επισκοπήσεις. Και αυτό. Επισκοπήσεις. Καλά, μην με παραφορτώνουμε τώρα. Να μάθω καλά το ένα και μετά θα μάθω το άλλο. Τέλος πάντων, λοιπόν, και πάμε εδώ και κάνουμε έγγραφο, ξανά, εισαγωγή εγγράφου, ο φάκελος είναι φύγε, λέγεται φύγε, αριθμός εγγράφου δεν έχει, δεν έχει, επιστολή, γράφουμε επιστολή, μερικά, θέμα, το θέμα είναι από εδώ, τι θέμα είναι αυτό, έλεγχος επισκοπής στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Βρίσκεις το θέμα. Έλεγχος της επισκοπής από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ωραία. Το αρχείο. Τσιμπάω αρχείο, αυτό που αποθήκευσα το έγγραφο που έκανα ψαλιδάκι. Ναι. Και το είπα επισκοπήσεις, όχι αυτό ήταν το μεγάλο. Πώς το είπα? Φύγε. Όχι. Όχι. Πώς το είπα τώρα αυτό? Επισκοπήσεις το έχεις εκεί πάντως, ήταν εκεί. Ναι, ποιο είναι αυτό? Όχι, αυτό είναι το ληφθέν αρχείο. Το έγγραφο με το ψαλιδάκι, τι το έκανα? Να. Αρχείο πρόσφατα. Το είπα επισκοπήσεις 1. Αλλά πού το αποθήκευσα? Πρόσφατα στοιχεία, επισκοπήσεις 1, αρχείο, αποθήκευση, ως... στα έγγραφα, ωραία. Λοιπόν, πάω προσθήκη αρχείου, πάω στα έγγραφα, που είναι αυτό τώρα, το επισκοπήσεις 1, να αυτό είναι, το τσιμπάω σαν έγγραφο, και σε σχετικό τσιμπάω από την επιφάνεια εργασίας. Έβαλες προσθήκη σχετικού? Πάτησες προσθήκη σχετικού τώρα, πριν από λίγο? Όχι, δεν πάτησα προσθήκη σχετικού. Περίμενε λίγο. Το βλέπεις το έγγραφο εδώ? Να το. Εδώ. Ναι, πάτησα εδώ. Όχι προσθήκη σχετικού. Στις λήψεις πήγες. Κατεβαίνεις, ναι. Στην προσθήκη σχετικού πας αυτό εδώ το κουμπάκι και βάζεις το έγγραφο που το έχεις αποθηκεύσει. Αποστολέας, ποιος το στέλνει? Το τμήμα δασοπροστασίας και αγροτικής ασφάλειας. Ξέρω πώς το κάνουν αυτό. Βάλε. Τμήμα δασοπροστασίας